Σήμερα πάμε να δούμε ορισμένα πράγματα για τις ορχιδέες που είμαι σίγουρη ότι δεν ήξερες. Οι ορχιδέες είναι η πιο παλιά οικογένεια ανθοφόρων φυτών και οι επιστήμονες θεωρούν ότι προϋπήρχε του σχηματισμού των υπήρων. Τόσο από την πιο παλιά οικογένεια φυτών, είναι και η πιο μεγάλη. Έχει πάνω από 26.000 είδη και θεωρείται ότι είναι περισσότερα από τα θηλαστικά και τα πτηνά. Τα λουλούδια της είναι απολύτως συμμετρικά. Έτσι και τα κόψεις στη μέση, είναι ακριβώς το ίδιο το αριστερό με το δεξί μέρος. Έχει το πιο μικρό σπόρο από όλα τα ανθοφόρα φυτά. Οι ορχιδέες συνήθως αναπτύσσονται υπέργεια πάνω στα δέντρα. Όμως υπάρχει ένα είδος ορχιδέας που ζει στην Αυστραλία και αναπτύσσεται υπόγεια. Και αναπτύσσεται και ανθίζει υπόγεια. Βέβαια από τα προαναφερθέντα μπορείς να καταλάβεις ότι οι ορχιδέες ζουν και μέχρι 100 χρόνια. Ναι, 100. Περισσότερο και από εμάς. Τέλος, να σου πω ότι η βανίλια, αυτό το αρωματικό που χρησιμοποιούμε στα γλυκά μας, προέρχεται από ένα είδος ορχιδέας. Εσύ, τι άλλες ενδιαφέρουσες πληροφορίες γνωρίζεις για την ορχιδέα? Θα χαρώ να μου πεις στα σχόλια.